Για τραβά. Ένα, όχι αυτή την κουρτίνα, παιδί μου. Αυτή είναι η άλλη κουρτίνα. Την άλλη κουρτίνα, την από πίσω σου. Αυτή που είναι ακριβώς από πίσω σου. Έλα. Τράβα. Τράβα, να. Να σκεπάσετε το κεφάλι σας. Σκεπαστείτε. Πού πας εσύ? Έλα, σκεπαστείτε. Σήκωσε την κουρτίνα, να σκεπαστείτε. Που κρύβεστε από πίσω. Όλη την κουρτίνα, έτσι. Σήκωσε την. Όλη την κουρτίνα, βάλει την πάνω το κεφάλι σου. Όχι. Καλά, χθες πώς κρυβόσασταν πίσω από την κουρτίνα, Ηρακλή? Σήκωνες την κουρτίνα και μπαίνατε από πίσω και οι δύο. Για κάνε πάλι το ίδιο. Να, ορίστε, ο Χίλιας ξέρει. Να μπες. Αυτό είναι. Μπράβο σας. Κλειστήκατε. Έλα. Μπορεί. Τόσα. Όχι, δεν πιέζεσαι έτσι. Και δεν το πω. Για να σας δω πού είστε. Σηκώστε την κουρτίνα. Αχιλλέα. Έλα. Ηρακλή, σηκώστε την κουρτίνα. Α, ο Αχιλλέας που είναι? Το κεφάλι του. Για σήκωσε πάλι. Σήκωσε. Α, ο Αχιλλέας, δεν το βλέπω. Σήκωσε και το Αχιλλέα. Όχι, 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 όχι. Σηκώσε. Εγώ πάω στις τόλες. Αχιλλέα. Πού είσαι, Αχιλλέα? Δεν βλέπω το πρόσωπο του Αχιλλέα. Σήκωσε την κουρτίνα να το δω. Πού είναι τόσο? Έλα, σήκωσε. Και το Αχιλλέα. Και το Αχιλλέα σήκωσε. Ναι, αλλά θέλω να σας τραβήξω λίγο και τα πρόσωπα. Όχι. Ναι. Όχι. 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 Έλα, σήκωσε. Ηρακλή, σήκωσε λίγο. Όχι. Όχι. Αχιλλέα. Ωραίο καπέλα έχεις, μπράβο. Α, νάτος. Να, Βίκυ. Α, μη. Έλα, Αχιλλέα.
Τι έγινε? Θα δω τα σώπατα. Βάζω σου. Μη το πας. Το πατάω. Άντε πάλι από πίσω.